today we're gonna be doing Radis Manima Prostisios 2008 Superman cover. Some Greek music! So, it's my first time hearing him. Let's get into this video, man. He's doing a cover over Superman, Eminem. Original track. Θέλω γυναίκες που στο σεξ θέλουνε ξύλο. Μόνιμα προσφυθώ στο σώμα δεν κλείνω. Μ' αρέσει να μιλάω βρώμικα στο πνεύμα τη βρίζω. Θέλω γυναίκες που στο σεξ κάνουν το σκύλο. Γιατί θέλω να ακούω λίγο πριν πέσω για ύπνο. Δώσε μονακό καλό να χύψω. Για όλες τις γυναίκες που με βλέπουνε σαν φίλο. Πρέπει να το τονίσω. Δεν έχουν μείνει πολλές αλλά κάποια μέρα κι αυτό θα το κανονίσω. Για όλες τις γυναίκες που θέλουν να σταματήσω. That voice though. Λένε ψέματα συνήθως. Γουστάρω χήμα δυο βρώμικα χιούμορ, μπακάρδι με κοκακόλα. Χαστούκια βρώμικα λέγια. Θέλω την καρδιόλα να μπορεί να μ' ανάψει τα σώπα. Θέλω πόντα πάνω απ' όλα πάνω απ' το χώνα το στόπα. Θέλει να μ' ακούει να τη φωνάζω στρόφα. Δεν θέλει καπότα, θέλει κόλπα τε γράμμα στο στόμα. Κοίτα από τα χίλια του στρώμα. Μην κοιτάς το πόρτα το δωμάτιο για μια ώρα. Κάνω το τσιγάρο μου, καλή δεν μου τα νότα. Νιώθω έτοιμος, κοίτα φτάσε κόπα. Και τέλος στοιχεία μου βγαίνει ρήμα με τα φώτα. Ακόμα και όταν πω και δυνατά δεν χάνει νότα. Την ώρα που τα κολομέρια της αλλάζουν χρώμα. Της κατέβω ολόκληρο το σώμα με τη γλώσσα. Ξεκινώντας από το λαιμό φέρω στη γόβα. Όταν βγάζει τη ρόμπα, νιώθω μπόμπα. Έτοιμη να κραγεί μόνο με την εικόνα. Τι κάνει με λιώμα από το πιώμα. Στα μπόρα δεν μέτρεται γεγονός χειμώνα. Σε θέλω τώρα, εγώ να δεις. Είμαι ειλικρινής, δεν έχεις επιλογή αφού τι γίνει τώρα γιατί δεν θα με ξαναδείς. Πώς περιμένεις να σε πάρω σοβαρά? Πρώτα τα αλλάξαμε χρά και μετά τηλέφωνο. Αναμενόμενο να σε θεωρήσω ξεκόλο. Κάναμε ό,τι κάναμε κι αυτό. This guy is so ridiculous. Δηλαδή σε ζω, εγώ λογική. Τη λογική ένα έχει να πει. Ξέχασε μα δεν φέρεις μια φίλη σου μαζί. Όταν έχω τελειώσει δεν θέλω να μου μιλάς. Δεν με νοιάζει τι θα κάνεις και το ταβάνι. Το στόμα για μένα υπάρχει μόνο για να βάζει. Μη διανοηθείς να μου πεις πως μ' αγαπάς. Κάποιες μέρες που παίρνει χειροπόδες δίνεται μπάτσος η βάζελος. Γιατί τους κάνει τρέλες κόκκινα καλομάκουλα πιπελιές πάνω σ' αφένες. Δίπλα μου δεν κουστάρω να έχω παρθένες. Λιώνει καταπίνει, χωρίς κουβέντες. Και με τη μισό πάλι με λευκούς λεκέτες. Άντε μωρικά μισού, εγώ φύγω κοπέλες. Θες είπες πως είναι σημάδι από κουράγιο. Τα κάνεις ξέρεις, να τα λες δεν θέλεις. Ξέρω τι παθαίνεις κάθε φορά που με βλέπεις. Όταν έχεις 15 μαλάκες να μπλέξεις. Ποιον κοροϊδεύεις, πάντα εμένα διαλέγεις. Δεν ανήκω στην κλίμακα των αντρών με τα μπούρα. Σαν τον πρώην σου τη Λούγκρα. Που τον χώρισες γιατί τον έπιασες πάλι με φούστα. Εμένα μ' αφήνεις εδώ γιατί σου βγάζω γούστα. Εσύ δεν είναι, δεν έχω τα φράγκα. Δεν έχω την αρενοπότητα του μάγκα. Δεν έχω τα μάξι με τη σούπερ κρουζάτα. Hey, δεν έχω κανένα μάξι ρε μαλάκα. Παρ' όλα αυτά με βλέπεις και μου λες πως είμαι κάβλα. Πως δεν σε νοιάζουν τ' άλλα. Πως με θέλεις κάρκα και εγώ μωρή πουτάνα. Αρκεί να έχεις μάτια να σου τα βγάζω πάντα. Θέλω γυναίκες που στο σεξ θέλουνε ξύλο. Μόνιμα προστιθώ στο σώμα δεν κλείνω. Μ' αρέσει να μιλάω βρώμικα στο πνεύμα τη βρίζω. Θέλω γυναίκες που στο σεξ κάνουν το σκύλο. Γιατί θέλω να ακούω λίγο πριν πέσω για ύπνο. Δώσε μονακό καλό να χύψω. Για όλες τις γυναίκες που με βλέπουνε σαν φίλο. Δεν έχουν μείνει πολλές αλλά κάποια μέρα κι αυτό θα το κάνω. Για όλες τις γυναίκες που θέλουν να σταματήσω. Λένε ψέματα συνήθως. Δεν μου βγαίνει τίποτα γούτσου μαζί σου. Θέλω να σε δείρω, σε φάση αν ήξερα δεν μπορώ να σε γαμίσω. Από το να σε φιλήσω θα σε πλάκωνα στο ξύλο. Μη με κοιτάς σαν να μου λες έχω θυχτεί. Μου το έχεις πει, η φωνή μου αρκεί για να γίνει συχρή. Τι τιμωρεί να προσεγγείς τη λες όταν μου γίνεσαι στουπί. Δεν συγχωρεί, ο ηράτος είναι κάτος. Θα σε προσεγγίσω όταν με κάποιον είσαι κάπως. Θα έρθει να σου μιλήσει γλυκά, να σε κοιτάξει στα μάτια και να σου πει πως όλα θα πάνε καλά με το μαλάκα. Ήρθε ένα σφινάκια. Άντε στην υγειά μας, δεν πρέπει να αφήνεις να σου φεύγουν έτσι βράδια. Η ζωή είναι μικρή, μην κάνεις σε κανέναν τη χάρη να αισθάνεσαι χαλιά. Αχ, πως τα λες, τι γλυκός, τι ρομαντικός. Μ' αρέσει όπως μιλάς, γιατί εσύ δεν είσαι ψεύτικος. Εδώ έχει φασαρία και δεν μπορώ να σου μιλήσω. Έχω στούντιο σπίτι, πάμε να στο δείξω. Είσαι μουσικός, ναι, γράφω hip hop. Σαν τον. Ποιον? Όχι σαν κι αυτόν, όχι σαν κι αυτόν. Προσπαθώ να κάνω κάτι σοβαρό γάμο. Δεν κατάλαβα, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, Βαγγελάκη, σκέφτεσαι κάτι? Σκέφτομαι ότι θέλω να κάνω κάτι μαζί σου. Και πριν προλάβω να τελειώσω, με έχει καβαλήσει. Και με ρωτάει, τώρα τι σκέφτεσαι? Σκεφτόμαι ότι θέλω γυναίκες που στο σεξ θέλουνε ξύλο. Μόνιμα προστιθώ στο σώμα δεν κλείνω. Μ' αρέσει να μιλάω βρώμικα στο πνεύμα τη βρίζω. Θέλω γυναίκες που στο σεξ κάνουν το σκύλο. Γιατί θέλω να ακούω λίγο πριν πέσω για ύπνο. Δώσε μονακό καλό να χύψω. Για όλες τις γυναίκες που με βλέπουνε σαν φίλο. Πρέπει να το τονίσω, δεν έχουν μείνει πολλές αλλά κάποια μέρα κι αυτό θα το κάνω. This guy just goes off, bro. I'm so fast, I can't even keep up with the lyrics.
Θέλω γυναίκες που στο σεξ θέλουνε ξύλο. Μόνιμα πρόστιχο στο σώμα δεν κλείνω. Μ' αρέσει να μιλάω βρωμικά. Once again, Greek music. Eratus, Manima Prostios. 2008 Superman cover. That was Lady. He rapped so fast, bro. I got lost. Like I couldn't even keep up with what he was saying. But anyways, hit that like, subscribe, and also follow my social media. Be left in the description down below. That'll be greatly appreciated. Kimmy signing out. Peace.